μέλος της Ορθοδόξου Εκκλησίας ακολουθεί πιστά πάντοτε τον εορταστικό κύκλο του λειτουργικού χρόνου, όπως τον διαμόρφωσε η παράδοση των Αγίων Πατέρων. Αυτή η παράδοση που έβαλε να γιορτάζουμε την Τρίτη Κυριακή του Τριωδίου την μνήμη της Δευτέρας και Αδεκάστου παρουσίας του Κυρίου ημών Ιησού Χριστού. Διάλεξε και μερικούς από τους άπειρους ύμνους των ποιητών του Βυζαντίου, που με το βάθος τους και την έντασή τους μας βοηθούν να στοχαστούμε όσο γίνεται πνευματικότερα την ημέρα της κρίσεως. Στις δύο προηγούμενες Κυριακές οι Άγιοι Πατέρες μας εδίδαξαν τον φιλάνθρωπο Θεό. Στην Τρίτη μας παρουσιάζουν τον ήλιον της δικαιοσύνης ως κριτή που θα κρίνει και θα αποδώσει στον καθένα κατά τα έργα του. Η σχετική ευαγγελική περικοπή εμπνέει τους υμνογράφους που ενίοτε χρησιμοποιούν τις καινοδιαθηκικές εικόνες και λέξεις σχεδόν αυτούσιες. Πρέπει να σημειωθεί εδώ πως η περιγραφή της κρίσεως είναι μερικές φορές έντονα ρεαλιστική και κάποτε φοβερά ανθρωποπαθής, θα λέγαμε, ακόμα και σε ό,τι αφορά τον δικαιότατο κριτή και τις ουράνιες δυνάμεις των αγγέλων που θα παρίστανται. Σε πιάνει φόβος πράγματι εμπρός στον πύρινο ποταμό που σέρνει όλους τους ανθρώπους στο κριτήριο, και εκείνος ο φόβος με τη βοήθεια του λειτουργικού χρόνου του αιωνίου παρόντος που ζει η Εκκλησία μας αγγίζει και σήμερα, σαν να είμαστε μπροστά στο τρομερό κριτήριο όπου ανοίγονται τα μεγάλα βιβλία, φανερώνονται οι κρυφές πράξεις και αμαρτίες μας μπροστά σε όλους τους αγγέλους και ανθρώπους, και χωρίζονται τα πρόβατα από τα ερήφια, όπως μας λένε τα Ιερά Κείμενα. Γι' αυτό και οι χριστιανοί δέονται από τώρα και παρακαλούν. Σαν εισαγωγή στο θέμα της κρίσεως της Δευτέρας Παρουσίας έχουμε τα 4 προσώμια του εσπερινού του Τριωδίου, χρωματισμένα έντονα με τον πλάγιο του Δευτέρου, με ένα δέος συντριβή και αίσθηση μετανοίας. Όταν μέλης έρχεστε, κρίσιν δικαίαν ποιήση, βίβλοι ανοιγήσονται, φανερωθήσονται πράξεις, ηχήσουσις άλπιγγες και καινοθήσονται τάφοι. Κλαίω και οδύρωμαι όταν εις αίσθησιν έλθω. Αταξίωσον Χριστέ, ως σώζον
Πάνω στο ίδιο πνεύμα συνεχίζεται ο λόγος του υμνογράφου και στα περίφημα εκείνα τροπάρια των ένων που σαν ιδιόμελα αφήνουν ένα περιθώριο ελευθερίας κάπως μεγαλύτερο στους υμνοδούς και στους ιεροψάλτες για την προσωπική τους έκφραση. Και το πρώτο και το δεύτερο που ψάλλονται πάλι στον ήχο των δακρύων, δηλαδή τον πλάγιο του Δευτέρου, μιλούν για όσα θα συμβούν την ώρα της Δευτέρας Παρουσίας, τη μέρα και την ώρα που θα παρουσιαστούμε όλοι γυμνοί και κατάκριτοι μπρος τον κριτή. Τότε θα ακουστεί ο τρομερός ήχος της άλπιγγας και θα αρχίσουν να τρέμουν τα θεμέλια της γης, ενώ θα ανασταίνονται οι νεκροί από τα μνήματα και όλοι θα γίνουν μια ηλικία και θα ειδούν να φανερώνονται τα πάντα, όσα σκέφτηκαν ή έπραξαν. Τότε θα ακουστεί ο θρήνος και ο κοπετός από όσους έμειναν αμετανόητοι, καθώς θα μπαίνουν στο δρόμο για το πυρ το εξώτερο, ενώ από την άλλη μεριά ο Κύρος των δικαίων θα μπαίνει λάμποντας από χαρά και αγαγίαση στα ουράνια δώματα του παραδείσου, και κόψονται και κλάψονται και εις το πυρ το εξώτερον απελεύσονται, ημιδέπονται μετανοήσαντες και εν χαρά και αγαλιάσει ο των δικαίων κλήρος εισελεύσεται εις παστάδα ουράνια. Και τώρα ας ακούσουμε αυτό το ωραίο ιδιόμελο σε ήχο πλάγιο του Δευτέρου, στο λεγόμενο ήχο των δακρύων. Πάσα πνοή εν μέσα των Κύριων, ενώ την ημέραν εκείνην και την ώραν
δεύτερο ιδιόμελον, όπως σημειώσαμε πριν λίγο, συνεχίζει την περιγραφή της Δευτέρας Παρουσίας. Συλλογίζεται ο ποιητής και μας το κανοναρχεί να το ψάλουμε κι εμείς με τη δική του συντριβή και τη διάθεση μετάνοιας. Πόσο φοβερή θα είναι εκείνη η ώρα όταν καθίσει ο Μέγας Κριτής στο φοβερό θρόνο του. Χαρτιά θα ανοίγονται και θα ελέγχονται οι πράξεις μας και θα δημοσιεύονται όλα όσα ήταν ως τότε στο κρυφό σκοτάδι. Οι άγγελοι θα περιτρέχουν την οικουμένη για να συνάξουν όλα τα έθνη, και ας το ακούσουμε καλά όλοι ετούτο, άρχοντες και βασιλιάδες, σκλάβοι και ελεύθεροι, αμαρτωλοί και δίκαιοι, πλούσιοι και φτωχοί, πως έρχεται ο κριτής που θα κρίνει όλη την οικουμένη. Και ποιος θα βαστάξει τότε μπροστά στα φοβερό του πρόσωπο, όταν οι άγγελοι θα μας ελέγχουν τις πράξεις και τις σκέψεις και τις ενθυμίσεις που είχαμε νύχτα και μέρα. Α, τι ώρα τρομερή θα είναι εκείνη, αλλά προτού φτάσει το τέλος, σπούδασον κράζουσα ψυχή. Ο Θεός επίστρεψον σώσον με, ως μόνος έσφραγος. Φανερωθήσονται πράξεις ανθρώπων επίπροσθεν του αστέτου βήματος νυχήσιδε. Η κυράς άπασα φοβερό βρύδματι του πλατμόνος πάντα βλέπουσα τους αμαρτήσαντας τες αιωνιζούσες πολλάς εσύ, τη κρίση τη δικαία σου παραπεμπωμένους και άπρακτα κλαίοντας ητήρμον Υιός ελπισόμεν αγαθέ. Ολόκληρο το τριώδιο βέβαια είναι το βιβλίο της βαθιάς πνευματικής συντριβής και της ποιήσεως των δακρύων. Τούτο φαίνεται σε κάθε σελίδα του, όμως σε εκείνα ιδιαίτερα τα κατανυκτικά και αυτοελεγκτικά ιδιόμελα τροπάριά του. Το ήμαρτον βγαίνει σαν αίμα από την πληγή, μαζί με το καυτό το δάκρυ της ψυχής, όπως για παράδειγμα βλέπουμε στο δοξαστικό των αποστήχων του εσπερινού του Σαββάτου, τον απόκρεο. Αλίμονό μου, μαύρη και κατακαημένη μου ψυχή, ως πότε δεν θα κόβεις από το να κάνεις το κακό, ως πότε θα μου κοίτες έτσι δα στη ραθυμία άπραγη, γιατί δεν μου θυμάσαι εκεί τη φρικτή την ώρα του θανάτου, γιατί ολάκερη δεν τρέμεις μπροστά στο φοβερό ετούτο βήμα του σωτήρος. Τι άραγε θα αποκριθείς ή θα απολογηθείς τότε που θα φανερωθούν όλα τα έργα σου να σε ελέγχουν και όλες οι πράξεις σου να σε κατηγορούν? Λοιπόν, τι καρτερείς ψυχή μου? Η ώρα έρχεται, ήρθε, τρέξε να προλάβεις και φώναξε στον Κύριο. Ήμαρτον Κύριε, ήμαρτον σε σένα, μα ξέρω την ευσπλαχνία σου φιλάνθρωπο.
εσύ που είσαι ο καλός Τσοπάνος, μη με χωρίσεις και μ' απομακρύνεις απ' τα δεξιά σου. Και αυτό όχι γιατί το αξίζω, μα γιατί ελπίζω στο δικό σου έλεος το μεγάλο. Is εκ δεξιών σου